Λοιπόν. Περιμένετε. Άγιε Βασίλη, σε πήρε ο ύπνος. Νάτος, παιδιά. Νάτος. Άγιε Βασίλη. Νάτος, καλή κάτω. Πήγαινε μία στις απαιτίας σοκολάτες. Καραμέλες. Τι αυτό. Καραμέλες. Σοκολάτες φίλοι. Σάκη! Όχι, λοιπόν, έρχεται παιδιά να συμπληρώσει ο Άγιος Βασίλης. Καραμέλες, καθίστε όλοι, πηγαίνετε πίσω εσείς, όλοι πίσω γρήγορα. Αμήν του χρόνου. Όπα, πολύ έξυπνο, πάρα πολύ έξυπνο Άγιε Βασίλη, συγχαρητήρια. Θα σκοτωθούνε. Εγώ δεν το έκανα αυτό, δεν φταίω εγώ. Εγώ με είδα, είμαι μακριά. Απομακρύνομαι. Άγιε Βασίλη, όλοι ωραίες ιδέες είσαι, μάλλον ξεκούτιανες μου φαίνεται. Για να βρείτε κάτω όλοι γρήγορα. Όλοι. Τι θα κάνει αυτό. Όλοι κάτω. Άγιε Βασίλη, δεν ήταν ωραία ιδέα αυτή. Όλοι στη θέση σας. Όλοι στη θέση σας. Να πάρε μία.